Γεια παιδιά, George GameJar εδώ και είπα σήμερα να κάνω αυτό το βιντεάκι μαζί με το φίλο μας τον Καραμπούλη. Γεια σας παιδιά. Και είπα να παίξουμε το 5ο επεισόδιο από το Hero Zero. Είμαι 14 level, έπαιξα πάλι off cameras πάρα πολύ. Έχω καεί δηλαδή. Και όσο πάει γίνεται καλύτερο ο παίχτης μου. Τρώγε Καραμπούλη. Εντάξει. Για σε ένα λεπτό. Ναι, θα φύγει ο φίλος μας ο Βασίλης. Αλλά εντάξει, όσο πάει γίνεται και καλύτερος. Έχει ανεβεί πάρα πολύ ο παίχτης από άλλες φορές. Ναι, και πιστεύω θα πάει καλά. Τώρα αυτό θέλει 2 ημέρες και 20 ώρες. Αλλά έχω να κάνω βιντεάκια μέχρι τότε. Πες για την ομάδα. Πες για την ομάδα σου. Α, τι είναι, ο Ολυμπιακός. Την έχω δείξει ρε, και στο πρώτο επεισόδιο. Α, ωραία. Στο δεύτερο ή στο τρίτο, δεν θυμάμαι. Α, ωραία. Α, ωραία. Μήπως είναι κάποιο, δεν είναι. Τώρα θα σταματήσουμε λίγο το βιντεάκι γιατί ο φίλος μας ο Βασίλης θα φύγει. Να κλειδώσω την πόρτα και θα ξανασυνεχίσουμε. Γεια σας Περιμένετε. παιδιά. Να είμαστε και πάλι. Αποχαιρετήσαμε τον Βασίλη, τέλος πάντων. Αποχαιρετήσαμε. Έφυγε, τέλος πάντων. Εντάξει, πάει πάρα πολύ καλά ο παίχτης μας, πιστεύω. Παίχτης μου βασικά. Παίρνουμε τη δύναμη τώρα. Πως μπήκε κάποιος στην ομάδα, κανένα. Και άμα μπορείτε θα το έχω κάτω στην περιγραφή. Θα έχω τον Βασίλη Καραμπούλη, το κανάλι του και τον Captain Θανάση. Θα τους έχω και τους δύο. Μην ξεχάσετε να πάτε να τους κάνετε ένα like και ένα subscribe. Μην ξεχνάτε και εμένα όμως. Όχι. Τέλος πάντων. Φυσικά και θα κερδίζαμε. Μια level είμαστε, είμαστε 14. Εδώ τώρα δεν μπορώ να βάλω κάτι, το οποίο αυτό είναι πολύ μεγάλο. Όχι, δεν γίνεται. Εδώ είχα βάλει. Να ξαναβάλω. Α, δεν γίνεται. Ας πάμε για μια επίθεση. Πόσα πήρα, 6, μια χαρά.
Είναι λίγο βαρετό αυτό το επεισόδιο, το 5, το 5ο επεισόδιο, γιατί δεν έχουμε κάτι να κάνουμε. Ναι. Παιδιά, για σήμερα ήταν αυτό το επεισόδιο. Ήταν πολύ βαρετό, το ξέρω, δεν πειράζει. Τα λέμε στο 6ο επεισόδιο. Γεια παιδιά.